Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, καλά είστε? Σήμερα θα δοκιμάσω τα δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Όσοι ξέρετε, είναι αυτό. Θα δοκιμάσω, αν τώρα θυμήθηκα, λέγεται Bubble Tea. Και είναι αυτό με τις μπιλίτσες, για όσοι το ξέρετε. Λοιπόν, απλά πρέπει λίγο να σας κλείσω για να το ανοίξω. Και παιδιά, αφού παιδιά το ανοίξαμε, πάμε πρώτα να δοκιμάσουμε το τσάι μόνο του, χωρίς τις μπίλιες. Να το τσάι. Καλύτερα να μην το... Καλύτερα να δω τις μπιλίτσες, παιδιά, και τις ρίχνουμε μέσα. Τουλάχιστον τις ρίξαμε μέσα όλες. Λοιπόν, τώρα πρέπει να ανοίξω το καλαμάκι. Παιδιά, περιμένετε λίγο να ανοίξω το καλαμάκι. Και λοιπόν, παιδιά, αφού ανοίξαμε το καλαμάκι, το βάζουμε μέσα. Το ανακατεύουμε λίγο, γιατί οι μπιλίτσες, αν δείτε, είναι κάτω-κάτω. Τώρα παίρνουμε. Χύθηκε λίγο. Με σιγά σιγά. Και πάμε να δοκιμάζουμε. Cheers! Γιατί το τσάι είναι πάρα πολύ ωραίο και ρουφάω και μπιλίτσες και δεν τρώω ωραία. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν πάρα πολύ ωραίο. Υπάρχει παιδιά και σε άλλες γεύσεις, όπως δεν θυμάμαι τι γεύσεις. Δεν θυμάμαι, παιδιά, τι γεύσεις. Και παιδιά, αυτό είναι το βίντεο και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Και να μου λέτε ιδέες στα σχόλια. Γεια σας!